Έγινε το μεγάλο μπαμ στην αγορά και πιο συγκεκριμένα στο εμπόριο. Και από εδώ και πέρα ετοιμάσου δυστυχώς για τεράστιες εξέλιξεις. Η Temu έφερε αποθήκες στην Ελλάδα, ενώ τα πρώτα καταστήματα site του κινέζικου κολοσσού με ρούχα ήδη είναι πραγματικότητα. Και πάμε στο ερώτημα του εκατομμυρίου ή για την ακρίβεια των εκατομμυρίων. Μπορούν να πληγούν σοβαρά οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις? Θα κλείσουν καταστήματα ή όχι? Με μία μόνο λέξη, ναι. Πολλά μαγαζιά και κυρίως μικρομεσαίες επιχειρήσεις, φυσικά καταστήματα αλλά και οι shops είναι πάρα πολύ πιθανό να κλείσουν τους επόμενους μήνες. Και αυτό οφείλεται σε κυρίως δύο παράγοντες. Πρώτον, η Temu, φέρνοντας ελληνικές αποθήκες εδώ, στην ουσία λύνει το πρόβλημα του χρόνου παράδοσης αλλά και του τρόπου παράδοσης. Ως τώρα, πολλοί δυστυχώς είχαν προβλήματα με διάφορα εμπορεύματα ή προϊόντα που έπαιρναν. Κάποτε καθυστερούσαν, κάποια άλλα έπρεπε να τα αλλάξουν λόγω μεγέθους, οπότε δεν ήταν και το πιο εύκολο και ευχάριστο, στείλε πίσω, φέρε πίσω κτλ. Τώρα πια γίνονται πάρα πολύ γρήγορη παράδοση. Φυσικά η Temu συνεχίζει και χτυπάει στην ποικιλία, που εκεί μπορείς να βρεις τα πάντα. Σε κανένα άλλο e-shop δεν μπορείς να το κάνεις αυτό. Εννοείται ότι έχει ρίξει πάρα πολλά λεφτά σε διαφήμιση και οργανικό, με αποτέλεσμα να εμφανίζεται μπροστά σε όλο τον κόσμο, να διαφημίζεται από ανθρώπους, influencers και ambassadors, δηλαδή προωθητές ενεργειών και προϊόντων, και φυσικά, καλώς κακώς, χτυπάει και την τιμή. Με τη Shine όμως είναι πιο επικίνδυνα τα πράγματα. Ο κόσμος εκεί βλέπει ένα κατάστημα το οποίο έχει όλα τα ρούχα που ενδεχομένως θέλει πάρα πολύ φτηνά. Ιδίως για αυτούς, και δεν είναι λίγοι, δεν πρέπει να τους αγνοήσουμε ως κοινό, που κοιτάνε μόνο την τιμή σε σχέση με την ποιότητα, θα είναι ο παράδεισός τους. Σκέψου μια μικρομεσαία επιχείρηση να μην έχει το νούμερο και το φόρεμα που θέλεις, ή απλά ένα οποιοδήποτε ρούχο, ή να σου κοροϊδεύει και να σου λέει ότι άλλα είναι τουρκικά υφάσματα και να είναι ελληνικά, άλλα είναι ελληνικά και να είναι κινέζικα, άλλα να τα φέρνει από την Κίνα με 5-7 ευρώ και να τα πουλάει 70, 80 και 100. Δυστυχώς όλα αυτά τον καταναλωτή τον έχουν αποτρέψει από το να αγοράζει αποκλειστικά από ελληνικές επιχειρήσεις. Σου λέει γιατί να μην πάω στην πηγή, πλέον είναι δίπλα, δεν χρειάζεται να πάω και να παραγγείλω με ένα κλικ, θα πάω, θα το δοκιμάσω το ρούχο, θα το βρω, και με τον τρόπο που λειτουργεί το marketing και κυρίως η πώληση της Shine δεν λειτουργούν πολλές μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Επομένως, ποια είναι η λύση? Κάνεις πολύ απλά περιεχόμενο. Αντί να περιμένεις τον πελάτη να έρθει σε εσένα, να πας εσύ σε αυτόν. Πλέον πρέπει να αγοράζει ο κόσμος από ανθρώπους. Να ξέρω την Ελένη, τη Μαρία, τον Γιώργο, τον Παντελή και να ψωνίζω αποκλειστικά από αυτούς. Άρα πρέπει οπωσδήποτε να εμφανίζεσαι, πρέπει να έχεις προσωποποιημένο marketing, προσωποποιημένες πωλήσεις, άψογη εξυπηρέτηση, ένα πολύ καλό προϊόν, λογική τιμή, να βρίσκω συσχέτιση ποιότητας-τιμής, ώστε να με κρατήσεις. Θα είναι πάρα πολύ δύσκολος πλέον αγώνας, είναι άνισος. Η Shine αλλά και η Temu επέλεξαν ήδη 1 με 2 χρόνια να μπουν μέσα, αλλά τώρα απολαμβάνουν τα κέρδη εκατομμυρίων. Μην μείνεις πίσω.